Χάνια, ο πεθωρός μου, ο Χαλίμας, και μου λέει καλό, μα καλό. Έπαε, δεν κάνει πράγμα. Εμάς στο χωριό μας, το Χανιά, όμορφο παιδί μου, καλό. Όλα τα δέντρα, να σου τι έβαλε, στην Γκριτσέδα. Μήλο. Μήλο. Μήλο, πολύ, γεμάτο. Ό,τι καζαντίζουν ανθρώποι παράδες, από τα δέντρα. Δεν κάνει δουλειά. Πολύ ραγάτι, πολύ παράδες, παιδί μου. Σαν μια φτωχός άνθρωπος δεν είναι. Όλοι οι άνθρωποι δουλεύουν και κάνουν τα δέντρα του, ξανοίγουν και ανοίγουν το δέντρο από κάτω και γεμίζουν να σου το δώσει. Είχαν ελιές. Ελιές δέντρα, παιδί μου, πορτακάλια, λεμόνια, ελμάδες, δέντρα πολύ. Βγάζανε το δικό τους λάδι. Πολύ γραχάτι είχαμε. Είπα είναι κακά, η Σμύρνη κακά. Εμάς τα Χανιά, φτωχοί άνθρωποι δεν ήταν καθόλου. Όλοι οι άνθρωποι έχουν γικότονε τα δέντρα. Κι άλλους δεν πουλήσαμε πράγμα. Έτρωγαμε, πίναμε και κάναμε ξερά. Το χειμώνα έκαναμε, το χειμώνα είχαμε κασέλα και γεμισμένο ξερά και βγάλαμε όταν έρθουν οι μουσαφίρες, λιτσόμες στα ανθρώποι και τρώγαμε. Και είχαμε βαθιά, η Σμύρνη είναι καλό. Αλλά μολουτσίνται ας πούμε λεντιώτη. Εμείς το Κρήτη είναι πολύ καλό. Άνθρωποι πολύ καλοί άνθρωποι. Κατσί άνθρωποι για τον κόσμο δεν ήταν. Μα είπαμε άνθρωποι κατσί. Μισό και μισό κατσί. Εμείς δεν γνωρίζουμε, δεν πάμε, δεν μιλήσουμε. Αμά η Αραβή είναι τα γιατσόνια Αραβιά πάμε. Είχαμε κοπέλια και επάντρεψε με μου ο μπαμπά μου και είχαμε ένα κοπέλι, δύο κοπέλια, δύο σερνικά. Είπα για το Θεό, εγώ 4 κοπέλια, φτάνει με. Ο Θεός είδα και έκαμε 6-7 κοπέλια. Και νύχτα έτσι μόνοι και ήταν ο νους μου, τα κοπέλια μου και έχανα τον ύπνο μου. Γιάδα, κατήτε γιάδα. Είδα θα κάνω τα κοπέλια μου, πώς θα διαβάσουνε, πώς θα τον εντέψω το σχολείο. Πώς θα το ξανοίξω, πώς θα τον ντύσω, τα ρούχα τον. Από δεν βγάνω πολύ παραλίγο. Και έκλαιγα και γύριζα τη ράση μου τη γυναίκα μου και έτσι ήμουνε. Τα σαν ημέρα το λοδίο πάλι. Λίγο ήθελα να βάσω το νου μου από τα κοπέλια. Πήγατε ο Θεός μου καμιλιαρδίμες και μεγαλώσατο και δούλεψα και μεγαλώσαν και διαβάσαν. Ο Θεός βοηθάει. Ο Θεός έδωσε δύναμη. Δύναμη έδωσε ο Θεός και μεγαλώσανε. Και όταν κάθουνε το τραπέζι. Όταν κάθουνε τα κοπέλια γυναίκα μου, έλεγα η Ραβή μου τώρα με τα κοπέλια μου είναι και πώς τα κάμα και πώς τα μεγάλωσα. Δεν μπορώ να ανακαταψώ το ψωμί, μα δεν είναι κάτσε η γυναίκα με τα λίγο και ξανήγα. Και τρώγανε τα κοπέλια και τρώγανε όμορφο και μπαμπά και μου αγαπούσανε και μου φιλούσανε ένας ποιος. Ένας έκαβε, τ' άλλος σπούτανε. Και έλεγα Ραβή μου έπεσε στα κοπέλια. Ραβή μου δέψε το Κουσμέτη. Το κουσμέτη δέψε με να το ξανοίγω τα κοπέλια μου. Και έπαιβε ο Θεός. Ο Θεός και έπαιβε και μου είπα, ο Θεός είναι ένας, δεν είναι δυο, ένα. Και πολύ αγαπώ το Θεό. Πολύ αγαπώ. Και μου πέρσε και ξάφτια τα κοπέλια μου και μεγαλώσανε και παντρεύτηκανε και γυναίκες του καλά και ο μεγάλος
πέρασε 2 χρόνους και έκανα άλλον ένα. Παιδί μου, 2 στερνικά έκαμε. Φτάνει λέει για τα 2. Δεν κατıyor μπαμπά. Να κάνω θέλω άλλο, δεν κάνω να μπέψει ποτέ, να μπέψει 12. Και δουλειά δεν βρεις το μπαμπά. Και κατής πως δεν ζούμε νύχτα. Γιατί τα κοπέα να πάνε να πάρω ρούχα. Και γυναίκα με 4 νομάτι. Για τα λύσεις εσύ 4 νομάτι. Η γυναίκα σου κάθε μέρα ρούχα σου γυρεύει. Φαΐ γυρεύει, ψωμί γυρεύει. Τα κοπέα λένε πράγμα. Δεν μου λένε, μα εγώ δεν μπορώ. Δεν μπορώ, πρέπει να πάρω κρέας να φάνε, να μεγαλώσουν, να πάνε στο σχολείο. Δεν κάτι ο τσόδας αν ζήσω.